Θα σου πω, ξεκινάς. Λοιπόν, σήμερα είχαμε μια μεγάλη νίκη γιατί είχαμε και μεγάλο αντίπαλο. Δίνω συγχαρητήρια και στα παιδιά μας και στα παιδιά του Παλαιξοριακού για τον ωραίο αγώνα που είχαμε. Αυτό είναι ένα μήνυμα ότι το ποδόσφαιρο μας βασίζεται στα νέα παιδιά. Είναι ό,τι καλύτερο, γιατί από εκεί ξεκινάει και το φυτόριο για τις μελλοντικές μας γενιές. Χάρηκα που έγινε ωραίος αγώνας. Παρόλο τις αντίξερες συνθήκες για τα παιδιά μας, γιατί είχαμε πάει και Λουτράκι πρόσφατα και είχαμε κουραστεί και είχαμε τραυματίες. Παρ' όλα αυτά τα παιδιά τα έδωσαν όλα και έπαιξαν ένα ωραίο παιχνίδι. Δίνω συγχαρητήρια και στα παιδιά και όπως είπα πάλι και στα παιδιά του Παλαιξοριακού. Ο αγώνας είναι στο γήπεδο, έξω φίλοι, όλα καλά και να συνεχίσουμε έτσι, εύχομαι και ακόμα καλύτερα. Και νέες επιτυχίες να έχουμε. Και εύχομαι όλα τα παιδιά να είναι καλά και να έχουν όχι μόνο την ποδοσφαιρική ευφυΐα και όλα αυτά και που μέσα στο γήπεδο κερδίζουν. Εύχομαι όμως να γίνουν και καλοί άνθρωποι και γενικά να είναι μέσα στην κοινωνία οι καλύτεροι σε όλα τα θέματα. Και να έχουν προκοπή και στα μαθήματά τους και να έχουν και πάντα υγεία. Ευχαριστούμε πολύ, ευχαριστούμε, συγχαρητήρια.